Κάποτε, όπως μου διηγείτο στα παιδικά μου χρόνια ο Παπαθόδωρος, ο ιερεύς μου με βάπτισε. Κάλεσαν κάποιο βράδυ τον παππού του που ήταν και αυτός ιερεύς με το όνομα Παπαγιώργης για να κοινωνήσει έναν άρρωστο. Ετοιμάστηκε ο παππούς ιερεύς παίρνοντας μαζί του τον εγγονό του Θεόδωρο για να κρατάει το φαναράκι αναμένο και να πηγαίνει έτσι μπροστά. Πήγε στην εκκλησία, πήρε το Άγιο Ποτήριο με τη Θεία Κοινωνία, αφού προηγουμένως φόρεσε το πετραχίλι του και έβαλε στους ώμους του τον αέρα. Έτσι γινόταν τα παλιά χρόνια. Μπροστά πήγαινε ο μικρός, ο Θοδωρής, με το φαναράκι και ένα μικρό θυμιατό. Ήταν χειμώνας και οι δρόμοι ήσαν έρημοι και το κρύο πολύ. Σε μια στροφή του δρόμου συναντούν μια σκοτεινή σιλουέτα, μόλις φαινόταν. Ο ιερεύς ούτε καν την πρόσεξε, διότι όλη η προσοχή του ήταν στραμμένη στο Άγιο Ποτήριο και στην φύλαξη των τιμίων δώρων του σώματος και του αίματος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Εκείνη η σκιά ήταν γυναίκα, σταμάτησε απότομα και έντρομη. Ο παπάς, χωρίς να δώσει σημασία, προχώρησε στον δρόμο του. Πήγε στο σπίτι του αρρώστου και τον κοινότησε. Σε λίγο γύρισε πίσω από τον ίδιο δρόμο και άρχισε να σιγοβρέχει. Κάτω ο δρόμος ήταν γεμάτος λασπόνερα και βλέπει σε μια στιγμή μια γυναίκα γονατιστή μέσα στις λάσπες και στα νερά να κλαίει με λυγμούς. Ήταν η ίδια που είχε συναντήσει πριν. «Στάσου παπά μου», του λέει, «μην προχωρείς άλλο». Σταμάτησε ο ιερεύς έκπληκτος και εκείνη άρχισε με λυγμούς να διηγείται τα εξής που τάξει και ο μικρός ο Θεόδωρος, ο μετέπειτα Παπαθόδωρος, που βέβαια γιατί είχε σταματήσει και εκείνος. «Εγώ προηγουμένως, παπά μου, πήγαινα να αμαρτήσω, να λερώσω το στεφάνι μου. Όταν όμως έφτασες κοντά μου, βγήκε μια φωνή από τη Θεία Μεταλαβιά», προφανώς με το Άγιο Ποτήριο, και μου είπε, «Τι πας να κάνεις, παιδί μου, τι πας να κάνεις?» Η φωνή ήταν τόσο γλυκιά αλλά και τόσο πονεμένη που λύγησα, ντράπηκα και έπεσα στα γόνατα και άρχισα να κλαίω και να κλαίω μέχρι τώρα. «Παπά μου, συγχώρεσέ με την αμαρτωλή», και συνέχισε να κλαίει με λυγμούς. Και εκείνος ο απλοϊκός αλλαγιασμένος ελεβίτης του χωριού ακούμπησε στο κεφάλι της το Άγιο Ποτήριο, ναι, πάνω στο κεφάλι της, και της είπε, «Λελυμένη και συντεχωρημένη, και εν τον είναι αιώνη και εν το μέλλον, μόνον μικέτη αμάρτων». Επανέλαβε τους λόγους του Κυρίου που είπε προς την Μιχαλίδα γυναίκα, που δεν είχαν πιάσει από αυτοφόρο, όπως μας διηγείται ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Τα ίδια εκείνα λόγια, μικέτη αμάρτανη. Και εκείνη να φύγει. Φεύγοντας την άφησε γονατιστή και την άκουσε βέβαια να λέγει εκεί, όπως ήταν γονατιστή, «Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Θεέ μου, συγχώρεσέ με την αμαρτωρή. Χριστέ μου, ελέησέ με. Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Τρέπομαι». Και άλλα πολλά τέτοια όμοια. Και σε ευχαριστώ, Θεέ μου, που με συγχώρεσες, δεν θα το ξανακάνω. Αλήθεια, τι θαύματα μπορεί να κάνει ο Θεός για να σώσει έστω και μια ψυχή. Τι θαύματα. Μετά την απόθεση της Θείας Κοινωνίας στην Αγία Πρόθεση, λέγει ο Παπαγιώργης στον εγγονό του, «Έως ότου πεθάνουμε κι εγώ και αυτή η δυστυχισμένη γυναίκα, δεν θα μιλήσεις ποτέ, παιδί μου». Και συνέχισε ο Παπαθόδωρος, «Στέφανε, παιδί μου, η αληθινή μετάνοια και η πίστη κάνουν θαύματα
και τα κάνουν πάντοτε και σήμερα. Τα πιο πολλά δεν τα ξέρουν. Άραγε τι μάθημα ήθελε να μου δώσει εμένα, το μικρό παπαδάκι που βρισκόμουν μέσα στο Άγιο Βήμα? Τι μάθημα? Το θαύμα, την πρόνοια του Θεού για το πεσμένο πλάσμα Του, τη δύναμη της μετανοίας, το ευόλιστον της ανθρώπινης αδυναμίας? Τι από όλα αυτά, ή όλα μαζί? Λέγαμε, χριστιανοί μου, ότι οι τρόποι της προσευχής είναι πολλοί. Οι τρόποι της νοεράς προσευχής, διότι γι' αυτήν γίνεται ο λόγος. Και θα αποδείξουμε ότι είναι δυνατή και μέσα στον κόσμο. Τα παραδείγματα είναι ζωντανά και ανάμεσα από εσάς. Από τους χριστιανούς που ζουν και αγωνίζονται σε αυτόν εδώ τον κόσμο εν Χριστώ. Και ο καλύτερος τρόπος είναι ο προφορικός. Το να λέμε δηλαδή την ευχή με το στόμα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με. Λέμε Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με το στόμα, αλλά μπορούμε όμως να το λέμε και ψιθυριστά με τα χείλη, που μόλις να ακούγεται, αλλά εμείς βέβαια έχουμε άμεση συναίσθηση. Και πότε να το λέμε και από μέσα μας. Σιγά σιγά συνηθίζεται αυτό το από μέσα μας και μας αρέσει πιο πολύ, και θα δούμε τον λόγο. Άλλοτε πρέπει να τη λέμε αργά, καθαρά, ήσυχα, ήρεμα, χωρίς βία και χωρίς πίεση. Άλλοτε γρήγορα, ακόμα πιο γρήγορα, ταχύτατα, με πίεση, με πολλή βία, έστω και αν αυτό προκαλέσει ακόμα και πονοκέφαλο και το σκύψιμο της κεφαλής να γίνεται βαθύτερο. Διαφέρουμε από αυτό, από όλες τις μεθόδους που χρησιμοποιούν οι ανατολικές θρησκείες και όλες οι παραφιάδες των Ινδοϊστών και των γκουρού, διότι αυτοί επιδιώκουν χαλάρωση, εμείς επιδιώκουμε βία, πόνο, γιατί με πόνο πρέπει να ζητάμε το έλεος του Αγίου Θεού, γιατί είμαστε αμαρτωλοί. Όσο λοιπόν αρχίζουμε και συνηθίζουμε να τη λέμε από μέσα μας, δηλαδή με αυτό, όπως λέγεται, με τον ενδιάθετο λόγο, με τον εσωτερικό μας λόγο, στο τέλος, όπως λέγαμε και την περασμένη φορά, την ευχή την παίρνει ο νους, όπως ακριβώς το χταπόδι αρπάζει το θύμα του, έτσι ακριβώς κάνει και ο νους. Εχμαλωτίζει την ευχή, εχμαλωτίζει αυτές τις λέξεις και γίνεται ένα με αυτές. Τότε μόνον όταν ο νους γίνει ένα με την ευχή, με τις 5 λέξεις, αργότερα γίνονται 3, ύστερα γίνονται 2, ύστερα γίνεται 1, όλος ο νους γίνεται Ιησούς, γίνεται φως, και τότε μπορεί και κατεβαίνει στην καρδιά, και τότε η ευχή λέγεται από την καρδιά. Με την καρδιά τη λέμε, γιατί έχουμε όλη τη διάθεση να αγαπήσουμε τον Θεό εξ όλης ψυχής και εξ όλης καρδίας, δηλαδή με όλη μας την καρδιά. Αυτή την αγάπη μας με όλη μας την καρδιά την εκφράζουμε και με την ευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με, και το λέμε με όλη μας την καρδιά. Αυτό το με όλη μας την καρδιά έχει πολύ μεγάλη διαφορά να λέγεται η ευχή από την καρδιά, διότι τότε λέγεται μόνη της. Δηλαδή λέγεται από το Άγιον Πνεύμα, που δεν λέγει μόνο Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, αλλά κράζει και αβά ο Πατήρ, είσαι ο Πατέρας μου, είσαι ο Θεός μου, είσαι ο Σωτήρας μου, είσαι ο Λυτρωτής μου, είσαι ο Πλάστης μου, μπροστά στον οποίο θα βρεθώ για να με κρίνεις, πότε αργά, πότε σύντομα, πότε γρήγορα. Οι αναπνοές μας να είναι αργές και ήριμες. Εισπνέομαι αργά, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, εκπνέομαι αργά, σιγά σιγά, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Αυτός είναι ένας τρόπος. Ο δεύτερος τρόπος είναι κόβουμε την ευχή στη μέση.
Με την εισπνοή λέμε Κύριε Σου Χριστέ, με την εκπνοή ελεησόν, αν θέλουμε να χρησιμοποιούμε σαν βοηθητικό μέσο την αναπνοή μας. Ο τρίτος τρόπος είναι κρατάμε την αναπνοή. Εισπνέουμε, κρατάμε την αναπνοή μας, λέμε 5-10 φορές το Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν και εκπνέουμε πάλι αργά. Ο καθένας όπως ευκολύνεται. Δεν υπάρχουν μέθοδοι, δεν υπάρχουν. Ο γενικός τρόπος είναι να λέμε την ευχή είτε προφορικά, είτε ψιθεριστά, είτε από μέσα μας, παντού και πάντοτε. Και στη δουλειά και στο σπίτι και στο δρόμο. Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν. Όταν τρώμε, όταν περπατάμε, όταν συζητάμε, Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με. Και ειδικότερα όταν είσαστε μέσα στο ναό. Κάποτε που λέγατε πριν από πολλά χρόνια πολλοί από εσάς τους χριστιανούς, μέσα εδώ στο ναό το Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με μυστικά μέσα σας, είχε έρθει ένας ερημίτης από το Άγιον Όρος και ήταν στο Άγιον Βήμα και λέει λοιπόν τουλάχιστον από 200 στόματα λέγεται αυτή τη στιγμή η ευχή. Πώς το πηρίδησε αυτό? Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με. Ούτε δεξιά ούτε αριστερά, ούτε καλημέρα σας και τι κάνετε, τίποτα. Σκύψιμο της κεφαλής και Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με. Γλυκάθηκε ο νους, δεν ξεκουλάει η ευχή. Υφράνθηκε η καρδία, σκλαβώθηκε για πάντα από τη Θεία Αγάπη και από τον πνευματικό έρωτα. Δεν τον έχετε νιώσει ποτέ αυτόν τον έρωτα? Από αυτό το θείο και το ακατάληπτο αυτό ανδολέσχημα της ευχής στο Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με, δεν αποσπάται ο νους με τίποτα και για τίποτα. Υπήρχαν όσοι και ασκητές και ερημίτες και μοναχοί, όπως και σήμερα υπάρχουν, που για ώρες ατέλειωτες λένε το Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με και διαρκώς ζουν μέσα σε ένα άπειρο πέλαγος Θείας Εφροσύνης, ανεκφράστου μακαριότητος και γλυκύτητος. Η νοερά προσευχή κατά αυτόν τον τρόπο δημιουργεί μέσα στον προσευχόμενο Θεία Φλόγα, Θεία Αγάπη, Θεία Ενέργεια. Η θέρμη κινεί την προσευχή και η προσευχή γεννά τη θέρμη. Όλους και όλα τα συγχωρούμε, όλους και όλες και όλα τα αγαπάμε. Όλα τα λάθη είναι δικά μας και όλοι γύρω μας είναι Άγιοι. Αυτό κάνει η ευχή. Δεν το νιώθουμε, δεν κάνουμε τίποτα μέσα μας. Και όταν πυρποληθεί ολόκληρος ο άνθρωπος, τότε καίγονται οι λογισμοί, καίγονται οι φαντασιώσεις, καίγονται οι μετεωρισμοί, καίγονται σιγά σιγά οι επιθυμίες, οι αδυναμίες, βέβαια και ακόμα πολύ πιο αργά τα πάθη. Σιγά σιγά εκείνα μέχρι που να φτάσουν αν όχι στην εκρίζωσή της, αλλά τουλάχιστον όμως στην αποκοπή τους. Βλέπουμε τι κόπο κάνουν οι ξυλοκόποι για να κόψουν ένα δέντρο, δεν το βγάζουν από τη ρίζα του, το κόβουν όσο μπορούν στη βάση και αν θέλουν να μην ξαναφυτρώσει ρίχνουν γύρω γύρω πετρέλαιο και έτσι μαραίνεται για πάντα. Να πάμε λίγο βαθύτερα, πρέπει να πάμε. Δεν είμαστε φτιαγμένοι μόνο για τη γη. Είμαστε φτιαγμένοι για τον ουρανό. Σήμερα αύριο φεύγουμε. Πρώτος βέβαια θα φύγω εγώ. Αλλά φεύγουμε όμως. Η ηλικία μας είναι τέτοια. Είμαστε 5 χρονών, γινόμαστε 10, 20, 50, 70, 80. Πώς θα πάει ακόμα? Άντε 90. Πίστρα φεύγει ο άλλος. Πού πάει? Στο Χριστό πρέπει να πάει. Εκεί που πρέπει να πάει, εκεί πρέπει προηγουμένως να το βιώσει αυτό. Και ο καλύτερος τρόπος να βιώσει κανένας αυτό είναι η μυστηριακή κοινωνία, δηλαδή το μυστήριο της Θείας Κοινωνίας, να νιώσει, να κατέρχεται δια του Παναγίου Σώματος και Αίματος του Χριστού ολόκληρη η Αγία Τριάδα μέσα στην καρδιά του, σε όλο του το ψυχοσωματικό είναι. Έτσι λοιπόν γίνεται και με την ευχή. Αισθάνεται την Παναγία Τριάδα να κατέρχεται και να είναι εκεί μέσα. Γι' αυτό λέει προς αυτόν ελευσόμεθα και μόνοι παρά αυτό ποιήσουμε.
και τότε ψώμεθα φως το πρόσιτον, σύμφωνα και με την ευχή της πρώτης ώρας. Χριστέ το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενων εις τον κόσμο. Σημειωθεί του εφημάς το φως του προσώπους. Είναι εν αυτό οψόμεθα φως το απρόσιτον. Φως ανέσπυρον, φως αδιάδοχων και εράσμιων, φως μακάριων και φαϊνών, φως τρισήλιων και τριφεγγές, φως πασχαλινών, φως γλυκύτατων, φως άκτιστον, φως άδυτον και ειρηνόδωρον, φως αγάπης Χριστού. Μέσα από αυτό το φως βλέπουμε το φως του Θεού. Όχι το φως που έχει μέσα ο νους, άλλο αυτό. Και άλλο το φως του Θεού και άλλο το φως του νους. Γι' αυτό υπάρχουν τόσες και τόσες πλάνες. Ζούμε μέσα από την καρδιακή προσευχή σε μια πάλευκη αυγή, πάντοτε πλημμυρισμένη από το θεοειδέστατο αυτό ενυπόστατο και τρισυπόστατο μακάριον φως. Επανερχόμεθα όμως στην προφορική ευχή και λέμε ότι αυτό είναι το στάδιο των αρχαρίων και όλους εκείνους που επιθυμούν εν Αγίο Πνεύματι να εργάζονται την ευχή και να δουν λίγο καλύτερες ημέρες στη ζωή τους και στην οικογένειά τους. Και όλοι μας είμαστε αρχάριοι και πρώτος εγώ. Επίμονος λοιπόν και απαραίτητος αρχή για την επιτυχία του τελικού σκοπού, που δεν είναι η κατάκτηση της καρδιάς από το παντοδύναμον αυτό όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αυτός και είναι και ο τελικός σκοπός, η κατάκτηση της καρδιάς από τον Χριστό. Στην καρδιακή προσευχή έχει θέση ο νους, έχει θέση ο λόγος που ομιλούμε. Ο προφορικός γίνεται ενδιάφτος, γίνεται εσωτερικός, μιλάμε και από μέσα μας. Έχουμε και γραπτό λόγο, τον γράφουμε τον λόγο μας, το σκεπτόμεθα τον λόγο μας. Μπορούμε ακόμα και να το σχηματίσουμε τον λόγο μας. Σχηματίζουμε δηλαδή με το νου μας λέξεις γραμμένες. Σχηματίσουμε σχέδια, οτιδήποτε θέλουμε. Προφορικός λοιπόν και εσωτερικός λόγος, αυτά τα δυο πρέπει στο τέλος να γίνουν ένα και να μιλάει μόνο, να μιλούμε με από μέσα μας μόνο και να λέμε μόνο από μέσα μας Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Αυτά λοιπόν τα τρία πράγματα μας λένε οι πατέρες της Εκκλησίας μας, δηλαδή ο νους που προσέχει, ο λόγος που λέγει την ευχή και η χάρις του Αγίου Πνεύματος που έχουμε από το Άγιον Βάπτισμα. Αυτά τα τρία πρέπει να γίνουν ένα. Μια αδιαίρετη ενότητα. Όπως αδιαίρετη ενότητα είναι και ο Πανάγιος Τριαδικός Θεός, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιον Πνεύμα. Ένας Θεός όμως, ο νους όμως δεν είναι όπως είναι ο Θεός και δύσκολα προσκολάται πάνω στις λέξεις της ευχής. Γι' αυτό βλέπουμε ότι διαρκώς τρέχει πότε από εδώ και πότε από εκεί. Το παράπονο μας όταν πάμε να εξομολογηθούμε είναι ότι δεν μπορούμε να συγκεντρωθούμε στην Εκκλησία, δεν μπορούμε να συγκεντρωθούμε όταν κάνουμε προσευχή στο σπίτι μας, δεν μπορούμε να συγκεντρωθούμε όταν διαβάζουμε το Λόγο του Θεού ή κάποιο ιερό βιβλίο, γιατί διαπιστώνουμε συχνά πυκνά ότι το μυαλό μας τρέχει πότε από εδώ και πότε από εκεί και δεν μπορούμε να το συμμαζέψουμε. Λες και είναι κανένας αλήτης. Δεν συμμαζεύεται με τίποτα και είναι πράγματι αλήτης ο νους. Εμείς όμως θέλουμε να τον συμμαζέψουμε, εμείς με τη θέλησή μας, η προαίρεσή μας. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι το έλεος του Θεού. Αυτό λοιπόν να ενωθεί με αυτό που φωνάζουμε και μαζί με το νου
να κατέβουν και να ενωθούν με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Με την πτώση των πρωτοπλάστων και την εκδίωξη του Αδάμ από τον παράδεισο, ο νους μας έχασε τον προσανατολισμό του. Από τότε όλοι οι απόγονοι του Αδάμ και της Εύας και εμείς μαζί ψάχνουμε να βρούμε το χαμένο παράδεισο, τη χαμένη μας πατρίδα. Γι' αυτό ο νους τρέχει πότε από εδώ και πότε από εκεί. Ο παράδεισος ήταν γλυκύτατος, ήταν η Θεία Μακαριώτης. Ξεγελέται λοιπόν ο νους από τις χαρές και τις οδενές τούτου του κόσμου και βγαίνει έξω από τον εαυτό του και τρέχει πότε από εδώ και πότε από εκεί, σαν περιπλανόμενος κατάδικος ή σαν τον άνθρωπο που ψάχνει να βρει. Είναι όλο ανησυχία, τρέχει από εδώ, τρέχει από εκεί, να βρει λίγη ησυχία, να βρει λίγη ηρεμία, να βρει λίγη ευτυχία, να βρει λίγη γλυκύτητα, και κάνει αυτό και κάνει εκείνο, πότε πίνει, πότε μεθάει, πότε παίζει, πότε γλεντάει, πότε χορεύει, πότε, χίλια δυο πράγματα κάνει ο άνθρωπος για να βρει αυτό που το λείπει. Αλλά η Βασιλεία του Θεού όμως δεν βρίσκεται σε όλα αυτά τα τεχνητά που έχει γύρω ο κόσμος μας. Η Βασιλεία του Θεού εντός ημών εστί. Και είπαμε και την Κυριακή εν φυλακή ήμην και ούκ επισκέψαστέ με. Δυστυχώς η Θεία Χάρις κλείστηκε μέσα μας, κλειδώθηκε, τις πέρασαν χειροπέδες, τα πάνθη και αδυναμίες και ο Κύριος δεν μπορεί να μπει. Χτυπάει την πόρτα, ειδουίσταμε επί την θύραν και ακούω, χτυπάει την πόρτα της καρδιάς μας και κακά τα ψέματα δεν το ανοίγουμε του Κυρίου. Ανοίγουμε βέβαια μας λέγει τηλεόραση με τα σκάνδαλα. Ανοίγουμε βέβαια την πόρτα της καρδιάς μας σε όλες εκείνες τις ακλαμάρες, τις αηδίες με τις οποίες γεμίζει όλο σκοτάδι ο νους μας μέσα από αυτά τα διαβολοκούτια. Το κάνουμε αυτό. Αλλά όμως ανοίγουμε και την πόρτα της καρδιάς μας όσοι έρχονται και μας ψιθυρίζουν οι διπλανοί μας σε κοτσομπολιά και σε κατακρίσεις και σε ό,τι άλλο προσφέρει αυτός ο ψεύτικος κόσμος. Εμείς όμως που ζούμε σε αυτόν εδώ τον κόσμο και που ξέρουμε ότι μια μέρα θα φύγουμε, θέλουμε δεν θέλουμε, πρέπει να το καταλάβουμε ότι θα φύγουμε, ότι θα πεθάνουμε. Πέθανε ο πατέρας μας, η μητέρα μας, ο παππούς μας, η γιαγιά μας, ο προπάμπους, οι προπαππούδες, οι προγιαγιάδες, όλοι πέθαναν. Θα πεθάνουμε κι εμείς. Πριν πεθάνουμε να βρούμε το χαμένο παράδεισο. Είναι μέσα μας, στην καρδιά μας. Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Ελάτε, εδώ είναι ο παράδεισος, είναι το Άγιο Δισκοπότηρο. Ανοίξτε την καρδιά σας και βάλτε το μέσα, μας φωνάζει ο Κύριος. Και εμείς λέμε, μας παρατάς ρε παπά, λέω εγώ τώρα, άντε δεν φτάνει αυτά που κάνεις εκείνο και εκείνο και εκείνο. Όταν μιλάει ο ιερεύς, η φωνή του Θεού είναι αυτή. Δεν είναι του ιερέως, δεν είναι του αρχιερέως, δεν είναι του διακόνου, δεν είναι του μοναχού. Η φωνή του Θεού είναι. Άρα λοιπόν η πορεία πρέπει να γίνει προς τα μέσα μας, προς την καρδιά μας, προς τον εν φυλακία βρισκόμενον Κύριον, σε αυτό το βάθος. Κάποτε ένας θεοσεβής ιερεύς λειτουργούσε του Αγίου Δημητρίου, τον οποίον ευλαβεί τον πολύ, λόγω του ότι το μεσοβδόμαδα οι χριστιανοί στο ναό ήσαν λίγοι. Η λειτουργία προχώρησε και έφτασε η στιγμή του καθαγιασμού των τιμίων δώρων. Τα σάεκ των σών έσκυψε βαθιά και διάβασε την ευχή, την προσφέρουμε έτσι τη λογική ταύτην λατρείαν. Ανορθώθηκε και είπε και πίσω των μενάρτων τούτων, το δέν των πατρίο τούτο, μεταβαλών και τα λοιπά. Αμήν, για να μην λέμε όλες τις λέξεις. Και μια φοβερή αστραπή ήρθε από το πουθενά, από τον ουρανό, δεν ξέρει. Από την κόχη του Αγίου Βήματος, δεν ξέρει. Από τον τρούλο του ναού, τον Παντοκράτορα, τον Κύριο, δεν ξέρει, δεν κατάλαβε. Εκείνο που είδε και ένιωσε είναι ότι η αστραπή ήρθε και χτύπησε πάνω στην Αγία Τράπεζα, χραπ, και τη χώρισε στα δύο, χωρίς να αγγίξει
τα τίμια δώρα. Και εκείνος έμεινε βουβός και άφωνος, γεμάτος έκπληξη και δέος και φόβο, ιερό φόβο. Και τότε τα πάντα περιελούστησαν από τον ανέσπυρο των άδειτων ήλιων της τρισηλίου θεότητος. Πρωτόγνωρα αισθήματα τον κατέλαβαν, δεν μπορούσε ο καημένος να μου τα περιγράψει. Ή το εκστατικός για αρκετά λεπτά και άφωνος και ακίνητος, τι είδους ουράνια στραπή ήταν αυτή και τι ήθελε να δηλώσει, τι ήθελε να σφραγίσει, τι να επιβεβαιώσει. Και τότε αυθόρμητα, παρά τη βοβαμάρα του, φώναξε από μέσα του όμως, από μέσα του βγήκε η δυνατή κραυγή χωρίς να ακουστεί προς τα έξω. Κύριε, είσαι ο αληθινός Θεός, ο σωτήρας του κόσμου. Σε υμνούμεν, σε ευλογούμεν, ξανάλεγε και ξανάλεγε ο ιεροψάλτης, αλλά πού να συνέλθει ο ευλογημένος εκείνος παππούλης. Τελικά ο Μπαρμπαγιώργος, ο ψάλτης, μπήκε στο ιερό να δει τι γίνεται. Και με το έπαπα που του είπε, τι θα γίνει με σένα, ακόμα να συνέλθεις? Τι έπαθες, είσαι καλά? Όλα επανήλθαν στη φυσικότητά τους. Με τις φωνές του ψάλτου συνήλθε ο ιερεύς, σηκώθηκε, πήρε το θυμιατό μόνος του, έβαλε θυμίαμα και τρεμάμινος είπε, εξαιρέτως της Παναγίας Αγράντου υπερευλογημένης κτλ. Μετά από αυτό το συνταρακτικό γεγονός, για λίγον καιρό, πριν από τον καθαγιασμό των τιμίων δώρων, αν δεν είχε κάποιο παιδάκι μέσα στο Άγιο Βήμα, έβγαινε στην ωραία πύλη και φώναζε, Μπαρμπαγιώργο, έλα εδώ, έλα μέσα στο ιερό, έλα, κάτσε εδώ στην Αγία Τράπεζα, δίπλα και γονάτισε. Μπαρμπανίκο, Μπαρμπακώστα, Μπαρμπαγιάννη. Τους φώναζε λοιπόν έναν. Του είχε δημιουργηθεί τρόποτινά, όπως το διαπίστωσε και ο ίδιος, ένας ιερός φόβος μη τυχόν ξανασυμβούν τα ίδια φοβερά πράγματα, τα οποία ως άνθρωπος χωμάτινος και αμαρτωλός δεν μπορούσε πλέον να αντέξει. Πολλά τα μυστήρια του Αγίου Θεού, πόσες φορές συνέβησαν στον εν λόγω ιερέα, όπως έλεγε, ήταν για να δυναμώσει η πίστη του, που μερικές φορές εκλονίζεται. Το άνθρωπος ήταν και αυτός, κάτω από το βάρος των ποικίλων και πολλών του προβλημάτων. Ναι πάτερ μου, έλεγε, πολλές φορές κλονίστηκα στην πίστη μου, αλλά τα έκτακτα αυτά αληθινά γεγονότα, τα υπερφυσικά και τα ακατάληπτα που ο Θεός μου παρουσίαζε κατά τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας, στερέωναν την πίστη μου. Και στο βάπτισμα είδα θαύμα, και στο γάμο είδα θαύμα. Είδα κατάλευκο περιστέρι να κατεβαίνει στις κεφαλές των νεονύμφων που είχαν προσέλθει αγνότατοι στο μυστήριο του γάμου, όπως τους είχε γεννήσει η μάνα τους. Είδα θαύματα από το ευχέλιο και θαύματα στο ιερό μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως. Και όλα αυτά έγιναν για να στερεώνουν τη δική μου απιστία και να ομολογώ όπως ο Απόστολος Θωμάς, ο Κύριος μου και ο Θεός μου δόξασι. Ο λόγος μας, αδελφοί μου, για το τρίτο κατασερό κήρυγμα είναι η προπορική προσευχή με το Κύριο Ιησού Χριστέ ελεησόν με και η κάθαρσή μας από τα διάφορα πάθη. Πρώτα καθαρίζεται ο νους από τις ακαθαρσίες των λογισμών, των πονηρών, των εσχρών, των βρωμερών, των διαστραμμένων και των βλασφήμων, και ύστερα καθαρίζεται η καρδιά ως κέντρον του όλου ψυχοσωματικού ανθρώπου. Η καρδιά μας είναι κατά πρώτον λόγον φυσικών κέντρων. Είναι όμως και κέντρων παραφυσικών, είναι και κέντρων υπερφυσικών. Η καρδιά είναι και λέγεται φυσικών κέντρων, διότι από αυτήν ή μέσω αυτής, με τις αέναες παλμικές κινήσεις της, στέλνει το αίμα σε όλα τα όργανα του σώματος του ανθρώπου, μέχρι και του τελευταίου ιστού ή κυτάρου. Είναι αυτή που δίνει και διατηρεί στη ζωή τον άνθρωπο. Σταμάτησε η καρδιά, έπαψε να ζει ο άνθρωπος, χωρίζεται η ψυχή από το σώμα του ανθρώπου
το σώμα στον τάφο, η ψυχή στον ουρανό. Η καρδιά όμως, πέρα από αυτό το φυσικό που είπαμε κέντρο, που το γνωρίζουμε και το αισθανόμαστε όλοι μας, είναι και κέντρο παραφυσικών, δηλαδή αμαρτωλών. Γιατί λέει γάρ της καρδίας εξέρχονται διαλογισμοί πονηροί, φόνοι, μοιχείε, πορνείε, κλοπέ, ψευδομαρτυρίε, βλασφημίε, κατακρίσεις, όπως μας τονίζει ο ίδιος ο Κύριος στο 15ο κεφάλαιο του Ευαγγελιστού Ματθαίου. Και αυτός ακόμα ο πειρασμός κατοικεί μετά το Άγιον Βάπτισμα, μετά λέω, γύρω από την καρδιά και προσπαθεί να την πυρπολίσει, να την κυριεύσει, να την κατακτήσει εξ απαλών οίκων, εξ ομφαλού γαστρός, από την κοιλιά της μάνας, από τη γέννηση του παιδιού. Για δέστε ένα παιδάκι, δώστε του κάτι στο χέρι, πως δυνατά του σφίγγει, δεν είναι να τα αφήσει για κανένα λόγο. Αρπακτικός ο άνθρωπος από τότε που γεννιέται, με την αμαρτία μέσα του. Γι' αυτό καθώς μεγαλώνει σιγά σιγά και ειδικότερα ο χριστιανός, βλέπουμε ότι ο πειρασμός πυρώνει αμαρτωλά την καρδιά, όπως λέγει ο γέροντάς μου, θερμαίνει το αίμα, χτυπά στην κοιλιά και στο λαιμό, κόβει και αυτήν ακόμα την αναπνοή, ανεβαίνει συνέχεια στο κεφάλι, σκοτίζει το μυαλό, θολώνει το νου, μπερδεύει τους λογισμούς, εκμεταλλεύεται τη μνήμη, εκμεταλλεύεται θαυμάσια και τη λογική. Πόσα αμαρτωλά πράγματα στέκονται με τη λογική και πόσα άλλα με τη φαντασία. Όλα τα ανακατεύει με τελικό σκοπό την κόλαση της ψυχής. Στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο τονίζεται και βεβαιώνεται η επίδραση του διαβόλου στην καρδιά του Ιούδα, του Ισκαριώτου, και λέει επιλέξει ο Ιωάννης του διαβόλου ήδη βεβλικότος εις την καρδίαν Ιούδα του Ισκαριώτου είναι αυτόν παραδό. Επόμενον, η καρδιά είναι, όπως είπαμε, κέντρων παρφυσικών αμαρτωλών, εκ των οποίων γεννώνται όλα τα πάθη. Είναι όμως και κέντρων υπερφυσικών, επειδή στην καρδιά βασιλεύει και ζωστική και ζει η σωστική Θεία Χάρις που πήραμε από το Άγιον Βάπτισμα. Αυτή εδρεύει μέσα στην καρδιά, σαν να την έχει θρόνο την καρδιά της. Η Αγία Γραφή, επαναλαμβάνω, μας λέγει ότι η Βασιλεία του Θεού εντός ημών αστεί. Είπαμε και το ξαναλέω ότι εξαπέστειλεν ο Θεός το πνεύμα του Υιού αυτού εις τας καρδίας ημών κράζων Αβά ο Πατήρ, είσαι ο Πατέρας μου. Και η αγάπη του Θεού εκχέχεται εν τας καρδίας ημών, όπως επίσης και άλλο πλήθος χωρίων που αναφέρονται σχετικά με ότι η καρδιά μας είναι και κέντρον υπερφυσικών, κέντρον της αρετής, κέντρον της Θείας Χάριτος, κέντρον του Αγίου Θεού. Ουδείς δύναται υπήν Κύριον Ιησούν ημιεν πνεύματι Αγίου. Κάντε προσευχή, το Άγιον Πνεύμα σας βοηθάει. Ήρθατε εδώ σήμερα στο κήρυγμα, το Άγιον Πνεύμα σας έφερε. Πού έδρευε το Άγιον Πνεύμα? Στην καρδιά. Υπάρχουν όμως βέβαια εκατομμύρια, θα έλεγα, χιλιάδες διαβεβαιώσεις μέσα στους Θείους Πατέρες, ειδικότερα βέβαια στα φιλοκαλικά κείμενα, και θα αναφέρουμε μόνον ένα του Αγίου Ισάκ του Σύρου, ο οποίος μας λέγει τα εξής: «Ιδού ουρανός εν την καρδία σου εάν καθαρός έσυ». Δηλαδή αν η καρδιά σου είναι καθαρή, τότε και ο ουρανός, ο εαυτός σου δηλαδή, είναι καθαρός μέσα σου. Και εν αυτό, μέσα σε αυτόν των ουρανών, όψη θα δεις τους αγγέλους συν το φωτί αυτών και τον δεσπότην Ιησούν Χριστόν εν μέσω αυτών. Θα δεις τον Χριστό μέσα σου, εν πνεύματι Αγίου και με τα μάτια βέβαια της ψυχής, όχι του σώματος. Τα του σώματος έχουν πλάνη. Υπάρχει έκσταση και πνευματική θεωρία της Θείας Παρουσίας μέσα στην καρδιά, όταν αυτή είναι ουρανός, όταν δηλαδή είναι
καθαρή, πεντακάθαρη και διακοσμείται από αρετές και όχι από πάθη. Η πνευματική αυτή θεωρία, έτσι όπως ακριβώς την είπα, είναι ακατάληπτη για τα μυαλά μας, αλλά είναι πραγματική. Και εύχομαι και παρακαλώ ο Πανάγιος Θεός να σας δώσει για λίγα δευτερόλεπτα, 5, όχι παραπάνω, 5, φτάνει, 5 δευτερόλεπτα, να το νιώσετε αυτό στην καρδιά σας. Είτε όταν προσεύχεστε το βράδυ στο σπίτι σας, είτε όταν είσαστε εδώ στην εκκλησία, είτε μόλις κοινωνήσετε. Να σας το δώσει ο Θεός για 5 δευτερόλεπτα, για 10, και θα καταλάβετε αν λέω αλήθεια ή όχι, ή αν τα βιβλία μας λένε ψέματα. Αλλά τι γίνεται όμως? Τρέχουμε διαρκώς πίσω από τις αδυναμίες, αυτές τρέχουμε, και τρέχουμε και τις τρέφουμε, και τις αδυναμίες και τα πάθη και τα χάλια μας και τα μύρια τόσα κακά. Πρώτα λοιπόν καθαρίζεται ο νους και ύστερα καθαρίζεται η καρδιά, και όταν καθαρίζεται η καρδιά γίνεται κατοικητήριο του Παναγίου Πνεύματος. Και μάλιστα όταν καθαρίζεται κυρίως από την υπερηφάνεια, την ίεση, την κοινοδοξία, τον εγωισμό. Γιατί όπως είναι σκεπασμένη από την υπερηφάνεια, φαντάζεται, φαντάζεται, το λέω πολλές φορές, ότι δήθεν έχει την παρουσία του Αγίου Πνεύματος. Φαντάζεται, ούτε απλώς αισθάνεται. Γιατί χρειάζεται πολλή δουλειά πνευματική και πολλή κόπωσης και βεβαίως ασφαλώς και καθαρή εξαγόρευσης και εξομολόγησης των πνευματικών, γιατί τις περισσότερες φορές μας παρασέρνει ο διάβολος, ύστερα από όσα διαβάζουμε, ύστερα από όσα ακούμε, από τα ωραία πράγματα που είναι για μας. Ο Θεός ό,τι έκανε δεν το έκανε μόνο για τους αγγέλους. Καλοί είναι οι άγγελοι και τα απολαμβάνουν και τα χαίρονται, αλλά μακαρίζουν εμάς όμως, γιατί ο Θεός δεν έγινε άγγελος, άνθρωπος έγινε. Θεάνθρωπος, τέλειος άνθρωπος και τέλειος Θεός ο Ιησούς Χριστός. Λοιπόν, και ξέρουν οι άγγελοι πολύ καλά ότι όλα όσα έχει ο Θεός τα έχει για μας. Τα έχει για σένα, για σένα, για σένα, για σένα, για σένα, για μένα. Για μας τα έχει ο Θεός. Αλλά όχι αυτά που θέλει να μας παρουσιάσει ο διάβολος, αλλά αυτά που θέλει να μας δώσει εκείνος. Πότε όμως? Όταν η καρδιά μας καθαρίζεται. Γι' αυτό λοιπόν επιμένω πρώτα στην εξομολόγηση της αμαρτίας. Ύστερα να πεις το βάσανος, ύστερα να πεις το παράπονο σου, ύστερα να πεις τον πόνο σου. Πρώτα τις αμαρτίες, γιατί από εκεί ξεκινάει το κακό. Όλο το κακό. Κανένας δεν φταίει. Εμείς φταίμε και εγώ φταίω. Ο νους μας λοιπόν όταν προσευχόμαστε πρέπει να μένει αμετεόριστος, ασχημάτιστος, αφάνταστος, ανεικόνιστος, ανίδιος κτλ. Δεν πρέπει δηλαδή να έχει φαντασίες μέσα, να έχει σχήματα, να έχει εικόνες, να έχει ιδέες, να έχει σκέψεις, να έχει περιπλανήσει, να τρέχει πότε από εδώ, πότε από εκεί κτλ. Κάνουμε προσευχή και ακούμε θορύβους. Μη μας ανησυχεί απολύτως τίποτα. Ας συνεχίσουμε την προσευχή μας. Μα άφησα το φως ανοιχτό, άστο ανοιχτό να είναι. Μα μήπως δεν έκλεισε το μάτι της κουζίνας, άφηστο και πέρα έτσι όπως είναι. Κάνε την προσευχή σου, μην δίνει σημασία σε τίποτα. Δια της φαντασίας μας δημιουργούνται φανταστικά είδωλα, σχηματικά είδωλα. Γι' αυτό και η προτροπή όλων των πατέρων της Εκκλησίας είναι μη σε σχηματίσει το θείο εν σε αυτό προσευχόμενος. Μας λέει ο Άγιος Νίλος, αλλά και όλοι οι πατέρες, και ο Άγιος Διάδοχος Φωτικής και ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς κτλ. Κλείσε τα μάτια σου και μη φαντάζεσαι την Παναγία, ούτε το Χριστό, ούτε τους Αγίους, τίποτα. Σκοτάδι μέσα απολύτως. Ό,τι βλέπεις είναι φαντασία, είναι είδωλο. Όπως βλέπεις τον εαυτό στον καθρέφτη, αυτό που είναι απέναντί σου δεν είσαι εσύ, είναι είδωλο, το είδωλό σου. Και εμείς δεν προσκυνάμε είδωλα, δεν είμαστε ειδωλολάτρες. Πνεύμα ο Θεός και τους προσκυνούντας αυτόν εν πνεύματι και αληθεία δι προσκυνήν. Πώς όμως θα είναι η καρδιά μας καθαρή και ο νους καθαρός
Αν ο πιστός χριστιανός δεν έχει καθαριστεί προηγουμένως από τα πάθη και τις αδυναμίες του, αν δεν έχει μπολιάσει την κακή του κλίση και ροπή και να την κάνει από αγριαλέα καλλιαλέα, τα μέσα λοιπόν που παρέχει η Εκκλησία μας για τη σωτηρία μας είναι πρώτα γυρά εξομολόγησης, η Θεία Κοινωνία και ο εκκλησιασμός μαζί, η τήρηση των εντολών, η εφαρμογή του κανόνος από το πνευματικό, η καλλιέργεια των αρετών, η μελέτη των γραφών και των πατέρων της Εκκλησίας μας, η εφαρμογή της αγάπης και της ανεξικακίας και της συγχωρητικότητας προς όλους, για να καλλιεργηθεί το πνεύμα της ταπεινώσεως, της αγάπης, της πίστεως. Είναι βασικά πράγματα για τη σωτηρία μας. Έτσι λοιπόν σε όλα αυτά μπαίνει και το αδιαλείπτος προσεύχεστε, που είναι φάρμακον αθανασίας, φάρμακον αιωνίου ζωής μαζί με τη Θεία Κοινωνία. Όπου πορεύεται κάποιος βασιλεύς, διώκονται οι εχθροί. Εκεί που πηγαίνει ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, φυγαδεύονται τα δαιμόνια, οι φάλαγγες των δαιμόνων, καθότι εν το ονόματι του Ιησού Χριστού παν γόνοι κάμψη και μπουρανίων και πηγίων και κατακθηνίων. Καθημένα του Χριστού, του Κυρίου του ουρανού και της δόξης, στο θρόνο της καρδιάς μας υποτάσσονται τα πάντα. Διότι αν για κάθε άνθρωπο με μετανοεί γίνεται χαρά εν το ουρανό, πολύ περισσότερο όταν την καρδιά την επισκέπτεται η χάρις του Παναγίου Πνεύματος και ειδικότερα η χάρις του σαρκοθέντος Θεού Λόγου. Και τότε βασιλεύει βέβαια γαλήνη εσωτερική και μεγάλη. Η καρδιά μας όμως σαν παραφυσικό κέντρο έχει λογισμούς πονηρούς και σαν κράτος παραφύσιν και τους Θείους Νόμους κεραιεύεται από τους εχθρούς επαναστάτες, δηλαδή από τους δαίμονες. Αν η θάλασσα μέσα μας αγρεύει και βλέπουμε θυμό και οργή και κακία και μίσος και πονηρία, θα βάλτε το όνομα του Χριστού και η προσταγή αυτή του Ιησού σιώπα πεθύμωσο, όπως εγένετο στην τριγυμισμένη θάλασσα και ακολούθησε γαλήνη μεγάλη. Έτσι λοιπόν και τώρα με το όνομα του Ιησού Χριστού σιώπα πεθύμωσο και οι λογισμοί θα καούν. Έτσι η δημιουργηθήσα βασιλεία, η βασιλεία της χαράς και της ειρήνης και της ησυχίας μέσα στην καρδιά μας ονομάζεται κατά τους νηπτικούς πατέρας της Εκκλησίας μας καρδιακή ησυχία. Εύχομαι κάποτε να την αποκτήσουμε. Βέβαια δεν είναι εύκολο πράγμα, είναι δύσκολο, αλλά όμως τα δύνατα παρανθρώπης δυνατά παρά το Θεό. Και κάτι άλλο κατόπιν, ούκα δυνατήσει παρά το Θεό πανδρήμα. Θα φωνάξουμε στο Θεό και ο Θεός θα κάνει το θαύμα. Αυτή λοιπόν είναι η προσευχούλα μας, το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, που μπορεί να βασιλεύει μέσα μας χωρίς διακοπές από τις διάφορες προσβολές των λογισμών και χωρίς τις φανταστικές περιπλανήσεις του νου στον κόσμο των αισθήσεων και των επιθυμιών. Άμα μάθουμε να περιφρονούμε τους λογισμούς μας, θα κάνουμε καλή πορεία. Μπορεί την ώρα που θα έρθουμε για Θεία Κοινωνία να μας έρθουν βλάσφημοι λογισμοί, αισχροί λογισμοί, θα τα περιφρονήσουμε όλα. Δεν θα δώσουμε καμιά σημασία, δεν είναι δικά μας, είναι του διαβόλου και θα προχωρήσουμε εμείς εις ένωση μετά του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Η δυσκολία μας έγκυται βέβαια στο νου μας που είναι σκοτισμένος. Υπάρχει από την άλλη πλευρά και αδιαφορία και άγνοια. Αυτά τα τρία σημειώνουν και οι πατέρες της Εκκλησίας μας. Έχουμε λοιπόν από τη μια πλευρά σκοτισμό το νου, από την άλλη έχουμε τελεία διαφορία για τη σωτηρία μας και από την άλλη πλευρά έχουμε και άγνοια.
Μα διαφορούμε, έχουμε άγνοια, είμαστε σκοτισμένοι, αν θέλουμε να κάνουμε και τον έξυπνο, ότι θα ξέρουμε όλα. Και είμαστε οι γνώστες που έχουμε τις γνώμες επί παντός επιστητού και ειδικότερα βέβαια στα θέματα σωτηρίας, θρησκείας, εκκλησίας, ορθοδόξου εκκλησίας. Ο νους μας τρέχει εκεί όπου γλυκαίνεται και λέει η Αγία Γραφή, όπου γάρες είναι ο θησαυρός ημών, εκεί έστε και η καρδία ημών. Εάν ο θησαυρός μας είναι η ύλη και το χρήμα, εκεί βρίσκεται η καρδιά μας. Και τότε, γι' αυτό ο πλεονέκτης, ο φιλάργυρος, είναι άσπραχνος, είναι σκληρόκαρδος, είναι κακός. Εάν ο θησαυρός μας είναι οι υλικές απολαύσεις και οι θυσιακές ειδονές, τότε η καρδιά μας σαρκοποιείται και υποδηλώνεται στα σαρκικά πάθη. Εάν ο θησαυρός μας είναι στην καινοδοξία και στην υπερηφάνεια, τότε η καρδιά μας δαιμονοποιείται. Όπως ακριβώς συνέβη και με τον Εωσφόρο, τον άγγελο φωτός, που εγένετο το δαιμονιζόμενος άγγελος του σκότους. Το ίδιο συμβαίνει όταν στην καρδιά μας θεοποιούνται οι γνώσεις, οι επιστήμες, τα αξιώματα, η δύναμη της εξουσίας, η ευφυΐα του μυαλού. Ο νους αναπαύεται, γλυκαίνεται και κολλάει σαβδέλα στην πλανημένη και απατελή αυτή ωραιότητα, την πρόσκυρη και την εφήμερη, παρασύροντας και την καρδιά μας στην ολοκληρωτική της καταστροφή, δηλαδή στον αιώνιο θάνατό της, στην κόλασή της. Υπάρχει κόλαση. Πού είναι ο θησαυρός του ανθρώπου αυτού του αιώνος και των ημερών μας? Είναι στην αθεία και στο μηδενισμό. Εκεί θα κολλήσει πρώτα ο νους και η καρδιά του. Πού είναι στο μίσος κατά των πλησίων? Εκεί ο νους, εκεί και η καρδιά. Μήπως είναι στην ικανοποίηση χυδαίων παθών? Εκεί ο νους, εκεί και η καρδιά. Χριστιανοί μου, τελειώσαμε. Ο νους και η καρδιά μας πρέπει να προδοθούν εξ ολοκλήρου στο Χριστό και στην Εκκλησία Του, μαζί με τα Πανάγια σωστικά μυστήριά της. Σε αυτό μας βοηθάει αποτελεσματικά, εκτός αυτών των βασικών θεμάτων της πίστεως μας, και η προσευχή και μάλιστα η ευχούλα το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Λέγοντας αδιαλείπτως προφορικά, ψιθυριστά ή από μέσα μας, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, καταλαγιάζουν τα πάθη, μαστιγώνονται οι δαίμονες, κακατακαίγονται οι αχυρώδεις λογισμοί, ειρηνεύουν οι αισθήσεις, αχρηστεύονται οι φαντασιώσεις. Έτσι ζωδοξάζεται ο Θεός Πατήρ, εφραίνεται ο Υιός και Λόγος του Θεού και αγάλεται το Άγιον Πνεύμα Θεός. Αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.